Λοιπόν, γεια σας παιδιά, ελπίζω να είσαστε όλοι καλά. Σήμερα είναι 26 Ιανουαρίου και είμαστε εδώ στο σπίτι και προσπαθώ να φτιάξω αυτό το βίντεο με τις φωτογραφίες που είχα βγάλει όταν είμαστε στην Αμερική. Και είναι εκεί που ο Τζον προσπαθεί να φτιάξει μια σπανακόπιτα με τη μαμά του. Και επίσης εκεί είναι και η Ελίνα που είναι πάντοτε απίθανη και ελπίζω να σας αρέσει αυτό το μικρό το βίντεο που έχω φτιάξει και θα το στείλω σε λιγάκι και θα τα πούμε πάλι μετά. Λοιπόν, γεια σας και ελπίζω να σας αρέσει και ελπίζω να είστε και όλοι καλά. Φαίνεται όσο κοιτάει τόσο και πιο πολύ πεινάει. Couple of eggs and some pepper, parsley. Right, they're quite small eggs, so Look at Grandad and say orange. What it is? What is it? Go say it again. Orange. Chew it, don't we? We chew, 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 chew. Billy cat. Smells nice. Smells nice. Peace.